Έφυγε. Να το πάλι. Αυτό είναι ωραίο. Γάμο το. Άφησε. Ερημός, έλα. Έλα εδώ. Ευθεία μέσα. Και... Άντε το πιάσε. Ναι, ευθεία μέσα. Μπράβο. Κλείσε γρήγορα και... όχι τόσο κοντά. Γρήγορα κλείσε, γρήγορα και τραβάς. Δεν είναι καλό, όχι. Έλα. Αυτό είναι σαφρίδι, φίλε, δεν είναι κοκάλι, το βλέπεις. Ναι. Μεγάλο σαφρίδι. Η φωλιά με τα σαφρίδια. Ρε, λοιπόν. Θεία. Το βλέπεις πάει. Εδώ. Και κάνω αυτό, κλείνω αμέσως. Κάτω. Το πήρα. Πάει εκεί, εσένα φτάνει. Αυτό μάλλον έβαλε τέτοιο. Ρε, βάλε τη δικά μου, βάζεις αυτό. Ή προσπάθησε το να φτάσεις εκεί. Κλείσε. Αυτό είναι κοκάλι. Έφυγε. Ναι. Έφυγε. Ναι, έφυγε, έπεσε με στη θάλασσα από εδώ. Εντάξει, δεν πειράζει. Σιγά. Τόσα καλά. Βάλε τη δικιά μου. Αλλά. Και βάλε 2,5 έχεις. Βάλε 3 γραμμάρια. Να φτάσεις πιο κοντά στο τέτοιο. Ρε με το που πέφτει μέσα, δεν κάνω κάτι. Θα αφήσεις και πέφτει. Παίρνει τις γύρες, Να το πεις. Άσο, μην τραβάς. Άσο να κλείσει με κάποια, άσο να πέσει. Ή τραβά αργά. Αυτό, να είναι τεντωμένο το νήμα. Και τραβά. Αυτό είναι μεγάλο. Άλλαξε να μάθαμε τι κάνεις. Βάζω και δεύτερο. Πάρε ό,τι θες μέσα στο τσάντα. Αλλά να πεις το κόψη. Εντάξει ρε φίλε. Μπρο, δεν πρόλαβα να τραβήξω ώρα. Αλήθεια πρόλαβα. Βολή και ψάρι εδώ και πολλή ώρα. Είναι απίστευτο το πόσο πολλά ψάρια είναι μαζεμένα σε ένα σημείο. Μ' άφησε. Εκεί πηδάει και ένα κεφαλόπουλο. Ακραίο. Μεγάλο αυτό. Αυτό μεγάλο. Ναι.
Ας πούμε έτσι πάει τώρα, μετά η ουρά κάτω. Ναι. Έλα. Εσύ. Φίλε, δικό σου το μέρος πάντως. Αυτό. Πάλι καλά που είπες να έρθουμε από εδώ. Ναι. Έλα, δεν γίνεται τώρα αυτό. Ευθεία. Ευθεία. Δεν είδα που πήγε. Κλείστο αμέσως. Τράβα. Να είναι τεντωμένο συνέχεια το νήμα. Να το βλέπεις. Ρίξε λίγο αριστερά τότε. Κάτω εδώ. Α. Μου φύγε. Ρίξε λίγο αριστερά. Έχω λαμπαδιάσει να Ρε, μπρο. Ναι. Θα βγάλω. Να το δω. Είναι στον αφρό, ρε. Είναι στον αφρό. Να το πήρα. Α, μου φύγε. Να το πάλι το πήρα. Α, αυτό είναι καλό. Εκεί. Κλείσε γρήγορα το νήμα, γρήγορα. Τράβο. Αϊ γαμίσου. Σ' άφησε. Δεν σε πειράζει. Το βρήκε στο κόλπο του. Τι έγινε εδώ? Ποιο είσαι πάνω, 40? Αριστερά ρε. Α, σε φάγανε ρε, στο φάγανε. Θα ρίξω ένα παράλληλο. Άρχισε με. Ρίξε με. Τσιμπάω, παίρνω τσιμπιές. Το τραβάω γρήγορα τώρα, δεν με νοιάζει, δεν είναι κοντά. Δεν είναι κοντά τα ψάρια. Εν τω μεταξύ, φίλε, με αυτή τη σιλικόνη. Το βγάλει πολύ. Απίστευτη σιλικόνη. Όχι, με έχουν τσιμπήσει τόσες πολλές φορές. Και δεν μου ήρθε. Α, δεν βλέπεις. Να κάνω μεγάλο. Μπορεί. Έτσι μπορεί να έχει συνέχεια το βράδυ, να μπουν να γοφάρια μετά, να μπουν να γίνει... Τώρα.
Α, μ' άφησε. Δεν βλέπω καν που. Κλείνεις γρήγορα με το που το ρίξεις. Α, μου την έφαγε ρε. Σόβ. Τι γίνεται? Πάλι ρε μαλάκα. Πάλι. Πού ρε μαλάκα, πού έγινε? Το άφησε να πέσει κάτω. Δεν το τράβαγα ρε μαλάκα. Αυτό πέφτει όσο τραβάς. Όσο τραβάς πέφτει, δεν είναι ότι δεν πέφτει. Τώρα πήγα το παλιό. Ω, μπρο, ακραίο. Το ψάρι μου έφαγε σιλικόνη. Ναι. Την έφτιασε, να τη. Ναι. Ακραίο. Μαλάκα. Το ίδιο ψάρι ήταν. Αυτό εδώ, να το. Στο καλό, εσύ φεύγεις. 2 φορές. Μπορώ να δέσω κατευθείαν το τέτοιο. Δέσε, ναι, δέσε. Δεν νομίζω να έχουν προτιμήσει τώρα. Παραμάνω. Δέσε, ναι. Πολύ ακραίο. Παιδιά, έχασα τη σιλικόνη μου. Μου την έφαγε το κοκάλι. Αλλάζω σιλικόνη, βολή. Και το κοκάλι που πιάνω αυτή είναι τη σιλικόνη που έχασα πριν. Έλα. Ρε μαλάκα. Να το, α, έφυγε.
Ωραία κουκάλι αυτό. Ωραία, αυτό είναι ωραίο. Α, yes.